Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα είναι Κυριακή 11 Απριλίου και θα δούμε τώρα μαζί πώς διαμορφώθηκε η δισογραφία. Υψηλό παραμένει το υλικό φορτίο στη Δυτική Μακεδονία, με τις περισσότερες περιοχές να βρίσκονται στο βαθύ κόκκινο. Αύριο έχουμε την κινητοποίηση του εμπορικού κόσμου, των 5 εμπορικών συλλόγων της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, στις 11 το πρωί έξω από το Δημαρχείο Κοζάνης. Θα δούμε λοιπόν πώς θα εξελιχθούν τα κρούσματα αυτή τη εβδομάδα. Είχαμε μία σύσκεψη χθες υπό την Προεδρία του Υφυπουργού Πολιτικής Προστασίας, του Νίκου Χαρδαλιά. Εκεί λοιπόν εξέφρασαν όλοι τις απόψεις τους και αναζήτησαν τα αίτια. Πού ακριβώς οφείλεται το ότι έχουμε πολλά κρούσματα στην περιοχή. Θα τα ξετυλίξουμε όλα αυτά τα θέματα στην συνέχεια του δελτίου μας. Έχουμε πολλούς καλεσμένους, πολλά να δούμε και να συζητήσουμε, όπως επίσης θα εστιάσουμε και στον εμπορικό κόσμο που βρίσκεται στην κυριολεξία στο κόκκινο. Πάμε αρχικά στην αίθουσα σύνταξης. Θα συνομιλήσουμε με τον συνάδελφο του Κώστα το Μαυρίδη και θα εστιάσουμε βέβαια σε αυτόν τον αναβρασμό που επικρατεί στην τοπική κοινότητα. Νομίζω ότι, καλησπέρα Κατερίνα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα, η λέξη Κώστα. Αναβρασμός πραγματικά είναι μια λέξη εύστοχη και αποτυπώνει την κατάσταση της επομένης, του επομένου λεπτού θα έλεγα, της απόφασης της Παρασκευής για το άνοιγμα μεν ευχάριστη είδηση για τους Θεσσαλονικίους και τους Πατρινούς σε Αχαΐα και Θεσσαλονίκη, αλλά παραμένει το καθολικό lockdown και το λουκέτο στο λιανεμπόριο για την Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Από εκείνη τη στιγμή λοιπόν θα έλεγα ότι πήραν φωτιά τα τηλέφωνα, πήραν φωτιά οι τηλεδιασκέψεις, οι συσκέψεις, ακόμη και οι διαζώσεις επαφές για την αντίδραση της τοπικής κοινωνίας, του εμπορικού κόσμου κυρίως, απέναντι σε αυτή την απόφαση. Χθες, Σάββατο, είχαμε μια πολύ ωραία σύσκεψη με ηλεκτρονικό τρόπο, με κυβερνητικά στελέχη και με τοπικούς φορείς. Αυτό που μεταξύ των άλλων υπόθηκε είναι ότι κάντε λίγο υπομονή, το λέω σχηματικά, και την ερχόμενη εβδομάδα, την ερχόμενη Δευτέρα θα ανοίξει το λιανεμπόριο. Κάτι που υποδηλώνει και ενδεχομένως ο μέσος πολίτης αντιλαμβάνεται ότι εδώ πια με την πίεση της τοπικής κοινωνίας η κυβέρνηση λέει θα ανοίξω. Άρα το πόσο σίγουρη είναι ότι θα πάει καλά η εβδομάδα και θα ανοίξει σημαίνει ότι είναι πολιτική τελικά απόφαση και όχι απόφαση των ειδικών, των γιατρών, των λοιμοξιολόγων. Ναι. Διαφορετικά το Κώστα, ανοίξω... αυτό είναι αλήθεια και θα θέσουμε το ερώτημα και στον Δήμαρχο Ιορδαία, στον κύριο Παναγιώτη Πλακεντά που θα φιλοξενήσουμε στη συνέχεια του δελτίου μας. Πώς είναι δυνατόν να γνωρίζουν την επόμενη εβδομάδα τι θα γίνει, αν έχουμε αυξημένο υλικό φορτίο, αν έχουμε πολλά κρούσματα ή λιγότερα κρούσματα. Εκτός και αν θέλουν να χρυσώσουν το χάπι, επειδή αύριο προετοιμάζεται ο εμπορικός κόσμος για κινητοποίηση και λένε ότι θα ανοίξουν τα καταστήματά τους, επιμένουν σε αυτό, μήπως ήταν μια ανακοίνωση προκειμένου να κατευνάσουν τα ματά. Ναι. Εγώ μένω στο ότι η υπόσχεση αυτή, δόθηκε αυτή η τηλεδιάσκεψη που δόθηκε, το έχουμε από πολλές πλευρές διασταυρώσει, σημαίνει ότι πρωταρχική απόφαση η πολιτική της κυβέρνησης και δευτερεύοντος των γιατρών και λοιμοξιολόγων. Σε κάθε περίπτωση, για να μην παρερμηνευτούν τα όσα λέγω, το υγειακό φορτίο είναι βαρύ. Χρειάζεται προσοχή. Παραμένουμε στην λογική, το κρατάμε αποστάσεις, φοράμε, χρησιμοποιούμε μάσκα, είμαστε αποστασιοποιημένοι, έχουμε την υγιεινή, κυρίως των χεριών. Όλα αυτά είναι απολύτως χρήσιμα και ειδικά στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης που καταγράφουμε σε σχέση με τον πληθυσμό μας πάρα πολλά περιστατικά. Απ' την άλλη όμως... Και έχουν γεμίσει και... Κώστα, και έχουν γεμίσει και τα νοσοκομεία. Ναι. Που είναι δείγμα το ότι έχουμε και πολλά κρούσματα. Αντιστοίχως με ισχυρό υλικό φορτίο που λόγω και της πολιτικής πίεσης, τολμώ να πω, έχουν ανοίξει και οι αγορές, έχουν ανοίξει και το λιανεμπόριο και άλλες κοινωνικές δραστηριότητες. Σίγουρα οι έμποροι δεν έχουν πιστεί και μάλιστα νιώθουν ότι πληρώνουν το βαρύ φόρο του υλικού φορτίου της περιοχής. Αύριο έχουν κινητοποίηση 11 το πρωί στο Δημαρχείο Κοζάνης και στο Δημαρχείο της Εορδαίας στην Πτολεμαΐδα. Είναι οι δύο κινητοποιήσεις των εμπόρων, η κεντρική στην Κοζάνη
Το μήνυμα το έχουμε ξαναδεί, θα σταλεί για μία ακόμη φορά ότι χρειάζεται και οικονομική στήριξη ο τόπος και η περιοχή και σαφώς χρειάζεται και κάποια στιγμή να δούνε πιο σοβαρά το θέμα του λιανεμπορίου. Έχεις και γιατί... ένα ρεπορτάζ, Κώστα. Νωρίτερα το μεσημέρι είχες μία συνάντηση με τους ανθρώπους που λένε ότι πρέπει να σταματήσουν να πολλούνται από τα σούπερ μάρκετ και από τις λαϊκές αγορές, ήδη που πολλούνται από τα εμπορικά καταστήματα. Έτσι. Υπήρξε μια διαμαρτυρία, αν θέλετε, στην τηλεδιάσκεψη των εμπόρων. Μεταφέρθηκε στο κυβερνητικό κλιμάκιο ότι την ώρα που είναι κλειστό το λιανεμπόριο δεν μπορεί τα προϊόντα αυτά να πολλούνται, αντίστοιχα προϊόντα να πολλούνται στις λαϊκές αγορές στα σούπερ μάρκετ. Βγαίνει η κυβέρνηση, βγήκε με κατεπίγουσα ανακοίνωση του Υπουργείου Ανάπτυξης και είπε αυτοί που χρησιμοποιούν βιομηχανικά προϊόντα στις λαϊκές, μέχρι να ανοίξει το λιανεμπόριο δεν θα βγαίνουν στις λαϊκές. Αυτό δημιούργησε επιπλέον αντίδραση από τους 100 περίπου εκθέτες λαϊκών αγορών, οι οποίοι λένε ότι εμείς κάναμε αγορές. Οι λαϊκές δούλευαν μέχρι τώρα. Κάναμε αγορές. Είμαστε έτοιμοι αύριο να πάμε στη Λαϊκή, στα Σέρβια, στην Κοζάνη, στην Πολεμαϊδα. Ξαφνικά μας λένε Κυριακή πρωί ότι δεν θα πάμε. Τι να τα κάνουμε αυτά τα προϊόντα. Πάσχα έρχεται. Έχουμε δεσμεύσει χρήματα, κεφάλαιο. Είναι δυνατόν τόσο πρόχειρα να γίνονται αυτές οι ανακοινώσεις και οι απαγορεύσεις? Δικαιολογημένη η αγωνία των ανθρώπων αυτών, δικαιολογημένη η αντίδρασή τους. Δεν μπορεί να βγάζουμε αποφάσεις έτσι Κυριακή πρωί ξαφνικά. Της τελευταίας στιγμής. Αν είναι δυνατόν, ύστερα Κώστα λέμε, γιατί αντιδρούν οι πολίτες. Είναι δυνατόν να μην αντιδράσουν. Είναι δυνατόν να μην αντιδράσει ο εμπορικός κόσμος, οι άνθρωποι της αγοράς. Δεν υπάρχει μία σειρά. Και μετά μας λένε, θα τους ακούσουμε να το λένε στο ρεπορτάζ, ότι εμείς δεν επιδοτηθήκαμε. Δεν είχαμε χρήματα. Δεν έχουμε e-shop για να πουλήσουμε τα προϊόντα μας. Είμαστε λαϊκατζίδες. Είμαστε άνθρωποι της βιοπάλης. Είμαστε άνθρωποι της λαϊκής που κοιμόμαστε από την προηγούμενη μέρα στα αυτοκίνητά μας προκειμένου χαράματα να στήσουμε τον πάγκο, να λειτουργήσουμε με τους πολίτες που έρχονται στις λαϊκές αγορές. Νομίζω απόλυτα δικαιολογημένη η αντίδρασή τους. Κώστα, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Είμαστε ανάστατοι, μας ήρθε η πληροφορία ότι τα βιομηχανικά ήδη θα μείνουν κλειστά και ενδέχεται να είμαστε κλειστοί και μέχρι τις γιορτές. Για όλα τα κακά που τα δεινά που υποφέρει η χώρα, είμαστε υπεύθυνοι εμείς 100 συνάδελφοι που δραστηριοποιούμαστε στις λαϊκές αγορές της Κοζάνης. Πώς πάρθηκε αυτή η απόφαση εν αγριά μας, δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Οι συνάδελφοι όλοι έχουμε προμηθευτεί τα εμπορεύματα όπως και πέρσι το Πάσχα που μας είχαν κλειστούς, έτσι και φέτος μας έχουν κλειστούς, με αποτέλεσμα να μας μείνουν πάλι τα εμπορεύματα και να περιμένουμε δεν ξέρω εγώ τι, το πώς θα ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις όποιες και να είναι αυτές. Γιατί είναι πάρα πολύ άδικο να έχουμε ξοδέψει όλα μας τα χρήματα στο εμπόρευμα, να περιμένουμε να δουλέψουμε αυτές τις μέρες και να μας κλείνουν. Μείνανε δύο εβδομάδες, υποτίθεται να δουλέψουμε. Αποζημίωση δεν πήραμε ούτε τις προηγούμενες φορές για τα Χριστούγεννα που μείναμε κλειστοί, ενώ τα καταστήματα δουλέψαν έστω με click away. Εμείς δεν δουλέψαμε με click away, δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Μείναμε κλειστοί, δεν πήραμε καμία αποζημίωση. Και για άλλη μια φορά επαναλαμβάνεται το έργο. Δεν ξέρω, δεν έχω λόγια. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Σας περνάει το μυαλό να αντιδράσετε, να λειτουργήσετε? Φυσικά. Να ανοίξουμε όλοι. Δεν μπορούν να μας γράψουν. Και να μας γράψουν όλους. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Τελευταίες εβδομάδες και να μην μπορούμε να δουλέψουμε. Είναι τρίτη φορά που μας κλείνουν. Όλοι οι συνάδελφοι μου έχουν φορτωθεί εμπορεύματα για το Πάσχα. Και τώρα η περιφέρεια μας κλείνει εμάς. Ούτε μας αποζημίωσε ούτε την πρώτη ούτε τη δεύτερη φορά. Και τώρα ξανά το ίδιο. Πώς θα τα βγάλουμε πέρα? Όλα τρέχουν, τα ΤΕΒΕ όλα τρέχουν. Εγώ προσωπικά θα ανοίξω. Θα ανοίξω και ας έρθουν να με γράψουν. Έτσι κι αλλιώς του καμένου το σπίτι δεν γίνεται πιο πολύ. Αγανάκτηση, απροειδοποίητα και αποφάσεις στο πόδι. Μας περνάει από το μυαλό να ανοίξουμε, να αντιδράσουμε. Θα αντιδράσουμε, αλλά θα αντιδράσουμε όμορφα. Όμορφα θα αντιδράσουμε. Γιατί όλο αυτό το διάστημα εμάς δεν μας άκουσε κανείς. Καταλαβαίνω τα καταστήματα τα οποία είναι κλειστά και ζητήσανε αυτή την ιστορία, αλλά και σε εμάς 1,5 χρόνο που δουλεύουμε εκ παραδρομής 50% σε κάθε αγορά δεν το έχει πάρει υπόψη κανείς. Να πούμε την αλήθεια, τα Χριστούγεννα όλα τα μαγαζιά ήταν ανοιχτά εκτός από εμάς. Στη Μαύρη και καλά κάνανε και ήταν ανοιχτά. Και τώρα πάλι το ίδιο είναι.
και πάλι το ίδιο είναι ανοιχτή. Και ποιο είναι το πρόβλημά τους? Να είμαστε εμείς να πεθάνουμε, να μείνουμε χωρίς δουλειά? Αυτό θα μείνει στο τέλος. Δεν επιδοτηθήκαμε για τίποτα, ούτε για τα ΤΕΒΕ, ούτε για ενίκεια, ούτε για τους Δήμους, σε τίποτα. Ούτε ο Περιφερειάρχης τα έχει δει αυτά, ούτε οι αντιπεριφερειάρχες, κανένας φορέας. Σκέφτεστε να ανοίξετε, να ανοίξετε τις πάντες? Το τι θα κάνουμε θα αποφασίσουμε τώρα, ζήτησε έκτακτη Γενική Συνέλευση, θα αποφασίσουμε εδώ όλοι μαζί και σε συνεργασία και με το νομικό μας, να δούμε τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε παρεμβάσεις και σήμερα, αν μας σηκώσει ο Γενικός Γραμματέας και σήμερα το τηλέφωνο, θα κάνουμε παρέμβαση στο Γενικό Γραμματέα να αντιδράσουμε και να διαμαρτυρηθούμε. Να δώσουμε συνέχεια στο δελτίο μας. Πάμε τώρα να σχολιάσουμε την επικαιρότητα με τον καλό συνάδελφο, τον Μιχάλη Αγραφιώτη. Το θέμα βέβαια που κυριαρχεί είναι το λιανεμπόριο και το ότι δεν δόθηκε το πράσινο φως από την κυβέρνηση να ξεκινήσει η λειτουργία του αύριο Δευτέρα. Καλησπέρα, Μιχάλη. Καλησπέρα, Κατερίνα. Λιανεμπόριο, λοιπόν, έχουμε αύριο τη μεγάλη κινητοποίηση του εμπορικού κόσμου έξω από το Δημαρχείο της Κοζάνης. 11 η ώρα το πρωί θα συμμετέχουν όλοι οι εμπορικοί σύλλογοι της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης και όχι μόνο. Διαμαρτυρία λοιπόν από τους εμπόρους της Κοζάνης, από τις επιχειρηματίες και τους επαγγελματίες. Καλούν τον κόσμο λοιπόν να είναι μπροστά από το Δημαρχείο, λαμβάνοντας όλα τα απαραίτητα μέτρα. Κάτι το οποίο, να σου πω την αλήθεια, Κατερίνα, δεν αρέσει προς την κυβέρνηση από πληροφορίες που έχω. Θεωρούν ότι φταίμε εμείς οι πολίτες της Κοζάνης που έχουμε τόσα κρούσματα, δεν λαμβάνουμε τα μέτρα προστασίας. Και ο κύριος Καρδαλιάς το είπε χθες σαφέστατα και στην τηλεδιάσκεψη που έγινε με τους δημάρχους. Ο κύριος Καρδαλιάς λοιπόν μας ξανασήκωσε το δάχτυλο, Κατερίνα, κανονικά και μας έδειξε. Ο Άδωνης Γεωργιάδης, μιλώντας χθες στο σταθμό μας, είδα ότι ήταν πιο διακριτικός, πιο ήπιος, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν είναι και αρμόδιος υπουργός. Είναι αρμόδιος για την ανάπτυξη και την επιχειρηματικότητα. Άρα περιμένω κάποιες λύσεις. Είπε στον Κώστα το Μαυρίδη ο Άδωνης Γεωργιάδης ότι θα βγουν κάποια προγράμματα και θα υπάρξει μια χρηματοδότηση. Αλλά Κατερίνα, να σου πω την αλήθεια, δεν τον πιστεύω. Δεν πιστεύω τον Άδωνη Γεωργιάδη, διότι για έναν απλούστατο λόγο. Αν δώσει στην Κοζάνη κάτι παραπάνω, θα αρχίσουν να ζητάνε και άλλες περιφέρειες. Και πολύ περισσότερο η περιφέρειά του, η εκλογική του περιφέρεια Βόρειος Τομέας, που έχει τόσα καταστήματα. Γιατί να αποδώσει λοιπόν στην Κοζάνη και να μπει σε μια διαδικασία να δώσει σε όλες τις άλλες περιφέρειες και να ζητάνε και οι υπόλοιποι και να βρει μέσα εισαγωγικά τον πελάτο? Ιδού η απορία. Μιχάλη, να μείνουμε λίγο τώρα στην χθεσινή σύσκεψη υπό την Προεδρία του Υφυπουργού Πολιτικής Προστασίας του Νίκου Χαρδαλιά και του Υπουργού Επικρατείας του κ. Γεραπετρίτη. Υπόθηκαν πάρα πολλά. Όπως επίσης τοποθετήθηκε και το σύνολο των φορέων της περιοχής, εκφράζοντας και απορίες, αλλά θέσεις και απόψεις. Κάνοντας την αποτίμηση αυτής της σύσκεψης, τι λέει το ρεπορτάζ? Βγήκε κάτι θετικό προς όφελος των πολιτών της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης? Βρέθηκαν επιτέλους τα αίτια που έχουμε τόσα πολλά κρούσματα? Θα δώσουν μεγαλύτερη βαρύτητα, Κατερίνα, να βρουν και τα αίτια αλλά και να λύσουν το πρόβλημα. Οι επιτελείς πλέον, την κεντρική επιτελείς από του λοιμοξιολόγη, η Επιτροπή, ο κ. Καρδαλιάς και όσοι συμμετείχαν στη σύσκεψη. Και φυσικά, εντάξει, εγώ αποκόμισα κάποιο από τους δημάρχους ένα έτσι κλίμα, όχι αρνητισμού, αλλά απογοήτευσης, γιατί είδαν ότι τελικώς αυτοί, αντί να δούνε τι έφτεξε, προσπάθησαν να ρίξουν ευθύνες πάλι στο λαό της Δυτικής Μακεδονίας, στους φορείς της Κοζάνης, που για να λέμε την αλήθεια και τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη, δεν είναι λοιμοξιολόγοι οι δήμαρχοι, ο περιφερειάρχης, οι βουλευτές. Αυτό εμείς περιμένουμε το κεντρικό κράτος να το κάνει και να οργανώσει σωστά τις κατευθυντήριες γραμμές ώστε να λυθεί το ζήτημα. Το πρόβλημα το έχουν αυτοί, διότι από τον Οκτώβριο μας επέβαλαν lockdown και φτάσαμε μέχρι σήμερα να έχουμε τρομερό πρόβλημα, σοβαρό πρόβλημα που πολλά κρούσματα πρώτη στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν η συνταγή τους απέτυχε. Δεν απέτυχε κάτι άλλο, ούτε οι πολίτες φταίνουν για αυτό που συμβαίνει. Τώρα, αν ο κ. Καρδαλιάς ορίζει κάποιες ομάδες φτεξίματος, προσπαθεί να ρίξει κάποιους ανθρώπους ότι δεν εφαρμόζουν τα μέτρα, ας έρθει ο ίδιος να δει τι γίνεται στην Κοζάνη για να βγάλει συμπεράσματα. Διότι τα μέτρα δεν εφαρμόζονται, από ό,τι ξέρω, στην Αθήνα, δεν εφαρμόζονται στη Θεσσαλονίκη σε πολλές περιπτώσεις, δεν φορώνει μάσκα ο κόσμος. Εγώ που βλέπω τον κόσμο της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης σε όλες τις πόλεις, εφαρμόζει τα μέτρα, έκλεισε τα μαγαζιά του. Αυτό που δημιούργησε ένα μεγάλο θέμα είναι τα σχολεία. Γιατί δεν το παραδέχονται λοιπόν ότι δημιουργήθηκε θέμα από τα σχολεία? Άρα η κυβέρνηση προσπαθεί να διηλύσει τον κόνομα και να καταπιεί την Κάμηλο. Με την έννοια ότι, ξέρετε, εσείς έχετε ευθύνη, εσείς πάρτε μέτρα, εμείς δεν φταίμε σε τίποτα. Όχι, φταίτε κι εσείς.
που κλείσατε τον λιανοπόρο, κλείσατε τις επιχειρήσεις. Και φυσικά, εγώ αν ήμουν στη θέση των επιχειρηματιών, ούτε μαγαζιά θα άνοιγα ούτε τίποτα. Θα προσέφευγα νομικά και δικαστικά κατά του κράτους για μια αναποτελεσματικό πλέον χειρισμό της πανδημίας, ο οποίος στοίχισε εκατομμύρια ευρώ στην περιοχή της Κοζάνης. Και κάτι άλλο, Κατερίνα, να σου πω για τις επιστολές. Επειδή βλέπω πολλούς πολιτικούς μας να στέλνουν επιστολές. Εδώ πλέον καταστρεφόμαστε. Δεν μαθαίνουμε ορθογραφία. Ο πολιτικός γίγαντας, αν θέλει να θεωρείται γίγαντας, ή ο πολιτικός που θέλει να βοηθήσει τον τόπο του, σηκώνει το κινητό του τηλέφωνο, παίρνει προσωπικά τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη και του λέει: Κύριε Πρόεδρε, έχουμε πρόβλημα, βοηθήστε, βάλτε πλάτες. Ώστε με πολιτική απόφαση του Πρωθυπουργού να υπάρξει λύση. Και κανείς δεν θα μιλήσει μπροστά στον Πρωθυπουργό. Κανένας δεν θα βγει να πει, όπως λένε και λένε στον Άδωνη Γεωργιάδη, δώσε και σε εμάς. Στον Πρωθυπουργό όλοι θα σιωπήσουν και θα ακούσουν την εισήγηση του Πρωθυπουργού. Άρα λοιπόν, αντί να βγάζουν επιστολές και όλα αυτά που κάνουν οι δικοί μας πολιτικοί και νομίζω ότι είναι υποκριτικά αυτά, όπως για ρουσφέτια παίρνουν τους πολιτικούς και προσπαθούν να τους πείσουν για κάτι που πρέπει να κάνουν, έτσι να πούν και τον Κυριάκο Μητσοτάκη, να τον πάρουν τηλέφωνο και του πούν: Κύριε Πρωθυπουργέ, έχουμε πρόβλημα, ρίξτε 10 εκατομμύρια στην αγορά της Κοζάνης ή το καλύτερο. Διαγράψτε τα χρέη αυτών των ανθρώπων. Μην τους ρίχνετε ρευστό. Διαγράψτε το ΕΦΚΑ, τα πάγια έξοδα και την εφορία αυτών των ανθρώπων για τα 2 χρόνια της πανδημίας που τους έχει διαλύσει. Όσο καιρό δηλαδή είναι κλειστή με κυβερνητική απόφαση. Μιχάλη, βλέπεις ότι αυτή την εβδομάδα υπόθηκε ότι θα αναζητηθούν τα αίτια που έχουμε πολλά κρούσματα στην περιοχή. Βέβαια, ο κύριος Χαρδαλιάς, απευθυνόμενος στους φορείς, είπε: Γνωρίζετε πολύ καλά ότι υπάρχουν εστίες σε διάφορες περιοχές. Δίχως όμως να ξεκαθαρίσει και δίχως να ξέρουν οι φορείς πραγματικά από πού προέρχονται τα κρούσματα, αυτό είναι αλήθεια. Βλέπεις αυτή τη βδομάδα να υπάρχει μια ειδική έρευνα εμπειρίων γνωμόνων, κάποιος λοιμοξιολόγος, να υπάρξει σάρωση όπως υπόθηκε όλων των αιτιών προκειμένου να καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα? Κοίταξε, Κατερίνα, εγώ έχω μιλήσει με αρκετούς γιατρούς που προσπαθούν να δούμε πώς είναι αυτά όλα τα κρούσματα. Εδώ τι γίνεται? Υπάρχει ένα ποσοστό κρούσματων στις πόλεις και στην Κοζάνη και στην Ιορδαία, μέσα στις πόλεις, το οποίο είναι πολύ μικρό και υπάρχουν κάποιοι οικισμοί οι οποίοι επηρεάστηκαν πολύ, διότι από σπίτι σε σπίτι, προφανώς μη λαμβάνοντας τα μέτρα προστασίας, μεταδόθηκαν σε κάποια χωριά. Η σύνηθη τακτική που έπρεπε να εφαρμοστεί είναι όπως έγινε στην Γαλατινή. Τι έγινε στην Γαλατινή? Έκλεισαν τον οικισμό, τον απομόνωσαν και προσπαθούν να περιμένουν οι άνθρωποι να βγουν από την καραντίνα. Έτσι πρέπει να γίνει και με άλλους οικισμούς, και του Δήμου Κοζάνης και του Δήμου Ιορδαίας. Κάτι που δεν έγινε. Αυτή είναι δηλαδή, αν δεις την τοπική καταγεγραμμένη πλέον μορφή των κρουσμάτων, υπάρχει από τα 50 κρούσματα, τα οποία διαχωρίζονται κυρίως στους 2 μεγάλους Δήμους, υπάρχουν 5 με 6 κρούσματα στις πόλεις καθημερινά περίπου, και τα υπόλοιπα είναι συσσωρευμένα σε κάποιους οικισμούς που μεταδόθηκε ο ιός γιατί πήγαιναν από σπίτι σε σπίτι άνθρωποι ή κόλλησαν από τα παιδιά οτιδήποτε άλλο. Το πρόβλημα δημιουργήθηκε από τα σχολεία. Είναι σαφέστατο. Αυτό μου το λένε όλοι οι γιατροί και το μεταφέρω και παίρνω το βάρος των ευθυνών για αυτό που λέω. Τα σχολεία που άνοιξαν και τον Οκτώβριο και τον Γενάρη δημιούργησαν το θέμα. Επίσης σε κάποια χωριά μου είπαν, παραδείγματος στο τάδε χωριό, η γιορτή του Ευαγγελισμού δημιούργησε θέμα. Έκαναν γιορτές κάποιοι άνθρωποι, κόλλησαν εκεί πέρα, χωρίς να λαμβάνουν μέτρα προστασίας. Σε αυτή την περίπτωση όμως, δεν κλείνει όλο τον ελεμπόριο του νομού. Κλείνει τις συγκεκριμένες κοινότητες, τις απομονώνει για το δικό του καλό. Φεύγουν από την καραντίνα οι άνθρωποι και τελειώνει το πρόβλημα. Αυτοί παίρνουν και τα σαρώνουν όλα σαν ο μπουλντόζα, σαν ο δοστρωτήρα και διαλύουν όλη την αγορά και την οικονομία τη περιφερειακή ενότητα Κοζάνη. Και θα ξαναθέσω το ερώτημα. Δηλαδή, δεν κάνει ζημιά τα 25 άτομα στο σχολείο που δεν θα πάνε αύριο. Από ό,τι φαίνεται, η Κατερίνα, περισσότεροι γονεί μου δήλωσαν ότι δεν θα αφήσουν τα παιδιά να πάνε στο Λύκειο. Αλλά θεωρεί η κυβέρνηση λογικό, η απάντηση σε αυτό, Άδωνη Γεωργιάδη, δεν θεώρησε παραλογισμού, τώρα πρέπει τα παιδιά να πάνε σχολείο. Γιατί πρέπει να προσαρμοστούν στο νέο κλίμα και πρέπει να ανοίξει και η Δευτέρα και η Πρώτη Λυκείου, γιατί δεν μπορούν οι καθηγητές να μετακινούνται. Μα σε ποιον τα λέει αυτά, Άδωνης Γεωργιάδης? Πού ζούμε? Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλό μας. Δεν κάνει ζημιά το σχολείο και κάνει ζημιά το λενεμπόριο που θα έχει 2 άτομα μέσα ή θα πάρει με click away? Αν είναι δυνατόν, δηλαδή, λίγο η υποκρισία να σταματήσει. Τώρα από εκεί και πέρα, Κατερίνα μου, περιστοχοποίησεις που αναφέρουν οι περισσότεροι για την περιφερειακή ενότητα Κοζάνης. Άκουσα και τον Άδωνη Γεωργιάδη που το απέρριψε, ότι δεν υπάρχει καμία στοχοποίηση. Εγώ όμως, τι θέλω να πω. Δεν θα μιλήσω για στοχοποίηση. Δεν γίνεται σωστά η δουλειά από τα κεντρικά του ΙΟΔΗ. Διότι έπρεπε να βρεθούν οι εστίες. Είχαμε την Ιορδαία 5 περίπου μήνες βαθύ κόκκινο και συνέχισε η Ιορδαία πριν από λίγο καιρό να είναι πάλι στο βαθύ κόκκινο και ξαναμπήκε σε βαθύ κόκκινο, διότι δεν αντιμετώπιζαν τις εστίες. Ζούμε στον 21ο αιώνα, δεν ζούμε στο 1300.
οι αιστείες μπορούν να εντοπιστούν πλέον. Υπάρχει τέτοια ιχνηλάτηση, τέτοια επιστημονική κατάρτιση πλέον στους γιατρούς μας, που και ένας απλός γιατρός να δει τα κρούσματα και τις αιστείες μπορεί να βγάλει συμπεράσματα. Προς τι λοιπόν δεν βρίσκουν, άρα δεν έγινε σωστή δουλειά και φοβάμαι, όχι και εμένα, αλλά επειδή την Κοζάνη την έχουν σε δεύτερη μοίρα και τη θεωρούν, μας θεωρούν εδώ παραπεταμένους και πολίτες δεύτερης κατηγορίας, δεν ασχολούνται μαζί μας με αποτέλεσμα να έχουμε τόσα κρούσματα. Μιχάλη, θα μπορούσαν να κάνουν και κάτι άλλο πολύ απλό. Για 2 εβδομάδες να υπάρξει ένα γενικό lockdown στην περιφερειακή ενότητα Κοζάνης, να σταματήσει όποια δραστηριότητα και να μην υπάρχει πρόβλημα. Γιατί αυτό το μπροστά πίσω σίγουρα δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα και η ψυχολογία των κατοίκων της περιφερειακής ενότητας Κοζάνης και όχι μόνο, γιατί πρόβλημα έχουμε και στο Άργος Οριστικό και στην Καστοριά και στα Γρεβενά και στη Φλόρινα βλέπουμε να αυξάνονται τα κρούσματα, θα τελείωνε. Θα τελειώναμε με τα κρούσματα μετά από 2 εβδομάδες και θα συνεχίζαμε κανονικά την καθημερινότητά μας. Αυτό ακριβώς, Κατερίνα, που λες, αν το έκανε η κυβέρνηση τον Οκτώβριο, ολικό lockdown τον Οκτώβριο, αλλά lockdown, ούτε εργάνη, ούτε χαρτιά, ούτε τίποτα, ούτε έξι, ούτε τίποτα. Ολικό lockdown μόνο μια φορά τη βδομάδα στο σούπερ μάρκετ για ψώνια ή σε οποιαδήποτε αγορά, θα είχαμε τελειώσει. Άρα λοιπόν, εγώ δεν μπορώ να θεωρήσω ανόητους τους λοιμοξιολόγους και τους επιστήμονες και την Επιτροπή. Έχουν μυαλό οι άνθρωποι. Κάτι δεν γίνεται καλά. Κάτι ποιος δεν ασχολείται ή κάποιος δεν θέλει να ασχοληθεί. Άρα, μην βγαίνει και λέει ο Άδωνης Γεωργιάδης ότι δεν έχουμε ευθύνη εμείς ως κυβέρνηση. Υπάρχει κυβερνητική ευθύνη μεγάλη, απόλυτη και φυσικά, Κατερίνα, υπήρξαν αποφάσεις οι οποίες έκαναν ζημιά. Επαναλαμβάνω, τα σχολεία. Κάποιοι λένε ότι γιατί κατηγορεί την Νίκη Κεραμέως. Δεν ανοίγει τώρα όταν έχει πει κρουσμάτων τα σχολεία. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή. Σου είπα πολλές φορές για άλλες χώρες που δεν τα άνοιξαν τα σχολεία. Πρέπει να δούμε δηλαδή. Βλέπουμε που λένε οι Κοζανίτες το Λύκο, τον Τωρό, άρα δούμε που λένε οι Κοζανίτες. Φαίνεται το πρόβλημα. Φαίνεται. Από εκεί και πέρα, Κατερίνα, εδώ τώρα, σε αυτή την περίοδο που χρειαζόμαστε, χρειάζεται αποφασιστικότητα. Δεν ξέρω αν είναι η λύση η παρέτηση. Δεν ξέρω αν είναι λύση να ανοίξουν τα μαγαζιά αύριο οι έμποροι. Δεν είναι σωστό αυτό. Δεν είναι σωστό και αυτό. Δεν πρέπει να πηγαίνουμε παράνομα και να καταπατούμε τον νόμο. Ο νόμος είναι νόμος. Το ζήτημα είναι ότι εμείς πρέπει να προσφύγουμε στη δικαιοσύνη κατά την πρώτη περίπτωση και κατά τη δεύτερη περίπτωση να υπάρξει πολιτική αποφασιστικότητα από το πολιτικό προσωπικό της περιοχής για να επιληθεί το ζήτημα. Το ξαναλέω. Ένα τηλέφωνο στον Κυριάκο Μητσοτάκη από πολιτικό της περιοχής μας, από τον κύριο Κασαπίδη, προτρέπω τον κύριο Κασαπίδη να πάρει στον Κυριάκο Μητσοτάκη τηλέφωνο και να πει: θέλω ειδική στήριξη για την περιοχή μου η οποία καταραίει. Κάνεις απολιγνητοποίηση. Έχουμε ενεργειακή φτώχεια από το πετρέλαιο. Κατέστρεψε την οικονομία γιατί οι δικοί σου επιστήμονες δεν έκαναν σωστό το lockdown. Έχουμε καταστροφή της αγοράς, της οικονομίας, επειδή το κράτος αποφάσισε να κλείσει αγορά και οικονομία. Πρέπει να λάβεις κι εσύ τα μέτρα σου. Μιχάλη, θα είναι εβδομάδα εξελίξεων αυτή που έρχεται, με συγκεντρώσεις από τον εμπορικό κόσμο και όχι μόνο. Θα δούμε λοιπόν πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Εμείς είμαστε εδώ να κάνουμε ρεπορτάζ και να φωτίζουμε όλες τις πλευρές του προβλήματος και να επαναλάβουμε για μια φορά ακόμη, αν φταίμε εμείς, ας φοράμε τις μάσκες και ας κρατάμε αποστάσεις. Σε ευχαριστούμε. Μακάρι να φταίγαμε, Κατερίνα. Μακάρι να φταίγαμε εμείς. Εγώ το λέω ξεκάθαρα. Μακάρι να έφταιγαν οι πολίτες της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης και θα το είχαμε λύσει πολύ νωρίτερα το πρόβλημα. Πίστεψέ με, δεν φταίμε εμείς. Δεν φταίμε εμείς. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχω πρόβλημα και φόβο να πω ότι τους πολίτες ότι κάνετε λάθος. Αλλά σε αυτή την περίπτωση δεν φταίνουν οι πολίτες της Περιφερειακής Ενότητας. Έχουν κουραστεί πάρα πολύ. Έχει δημιουργηθεί όλη αυτή η κατάσταση. Αλλά σύμφωνα με την αρχαία πλέον παράδοση της καραντίνας, όταν κάνεις καραντίνα 15 μέρες και την εφαρμόζεις με σωστές κατευθύνσεις, το πρόβλημα λύνεται. Εδώ προφανώς άφησαν αυτή την κατάσταση να μακροημερεύει, διότι μας έχουν αδιάφορους, μας έχουν στο περίμενε, βαριούνται να ασχοληθούν μαζί μας, ασχολούνται με τα μεγάλα αστικά κέντρα και καλά κάνουν, αλλά και εμείς είμαστε άνθρωποι και πρέπει να πάρουμε πίσω τις ζωές μας. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μιχάλη. Καλό βράδυ. Να είσαι καλά. Να δώσουμε συνέχεια στο δελτίο μας. Θα παραμείνουμε στην χθεσινή σύσκεψη των φορέων της περιοχής με τον Νίκο Χαρδαλιά και με τον Υπουργό Επικρατείας, τον κύριο Γεραπετρίτη. Πριν από λίγο σχολιάσαμε με τον συνάδελφο τον Μιχάλη Αγραφιώτη τι ακριβώς υπόθηκε, σύμφωνα πάντα με δημοσιογραφικές πληροφορίες. Τώρα όμως θα μας φωτίσει και θα μας δώσει λεπτομέρειες από τη χθεσινή σύσκεψη ο Δήμαρχος Εορδές, ο κύριος Παναγιώτης Πλακεντάς. Κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα που είστε κοντά μας. Έστω και τηλεφωνικά. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας.
Κύριε Δήμαρχε, έγινε αυτή η τηλεδιάσκεψη χθες με τους αρμοδίους υπουργούς. Βοήθησαν στην επίλυση του προβλήματος, έριξαν φως τα αίτια προκειμένου να ξέρουμε όλοι τι ακριβώς συμβαίνει και έχουμε πολλά κρούσματα στην περιοχή. Θα σας πω τι αποκόμισα εγώ στο τέλος της χθεσινής κουβέντας η οποία έγινε, η οποία ήταν στη θετική κατεύθυνση και ακούστηκαν πάρα πολλά πράγματα. Δεν ακούστηκε όμως το ζητούμενο τι θα γίνει ή ποια είναι η αιτία σε σχέση με τα κρούσματα που έχουμε και με την αυξητική του στάση. Αυτό το οποίο θεωρώ θετικό είναι ότι δόθηκαν απαντήσεις σε μία σειρά από ζητήματα που ετέθησαν τόσο από τους εκπροσώπους της αυτοδιοίκησης όσο και από τους φορείς που συμμετείχαν είτε του λιανεμπορίου με τους εμπορικούς συλλόγους ή το επιμελητήριο είτε της εστίασης. Και μέχρι εκεί, από εκεί και ύστερα, απαντήσεις για κάποια συγκεκριμένα ζητήματα και το κυρίαρχο, αν θέλετε, ερώτημα ποια είναι η αιτία του μεγάλου αριθμού των κρουσμάτων, δεν δόθηκε και παρακαλώ να σημειωθεί αυτό. Κύριε Δήμαρχε, έχουμε πάρα πολλές απορίες. Απορίες των πολιτών, βέβαια, που τις μεταφέρουμε καθώς έχουμε την ευκαιρία να έχουμε αυτό το βήμα. Λένε λοιπόν ότι εμείς δεν κάνουμε κάτι διαφορετικό στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης από ό,τι κάνουν οι συμπολίτες μας σε ολόκληρη τη χώρα. Φοράμε τη μάσκα, κρατάμε τα μέτρα προστασίας, τις αποστάσεις, όλα τα πάντα. Και άλλωστε, έχουμε τη δυνατότητα και βλέπουμε εικόνες τι γίνεται καθημερινά στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, σε άλλες πόλεις όπου συνοστίζονται. Γιατί λοιπόν τόσα κρούσματα στην περιοχή? Μήπως αυτή η σύσκεψη έπρεπε να γίνει καιρό πριν προκειμένου να αναζητηθούν τα αίτια? Ακριβώς όπως διατυπώσατε το ερώτημα, διατυπώθηκε και χθες τη σύσκεψη, δεν έχει σημασία από ποιον και για πώς υπόθηκε. Όπως επίσης όλοι οι παρατηρήσεις οι οποίες μου είπατε στη συνέχεια τέθηκαν υπόψη των αρμοδίων. Πρέπει να πω για άλλη μια φορά ότι εγώ δεν είμαι λοιμοξιολόγος, ούτε γιατρός. Την επιστημονική κατάρτιση να μπορώ να λύσω αυτά τα ερωτήματα. Ο κύριος Μαγιορκίνης, ο οποίος ήταν παρόν στη σύσκεψη, απάντησε με κάποιον τρόπο. Αλλά ξαναλέω και πάλι, απάντηση στο ερώτημα του κυρίαρχου, έτσι όπως ακριβώς όπως το βάζετε και εσείς, δεν πήραμε. Που σημαίνει ότι ουσιαστικά ήταν μια χρήσιμη τηλεδιάσκεψη όταν, ας πούμε, όλοι μαζί βάζετε το πρόβλημα στους αρμοδίους. Ωστόσο, δεν δόθηκαν απάντησης. Το μόνο που είπε ο κύριος Γεραπετρίτης, είπε ότι θα σκανάρουμε την περιοχή. Πώς, με ποιο τρόπο θα γίνει αυτό, σας το ανακοίνωσε, κύριε Δήμαρχε? Είπε ότι με συνεργή αρμοδίου θα αποτυπωθούν όλες οι αιστείες των κρουσμάτων που υπάρχουν είτε στις πόλεις, τις μεγάλες, είτε στις τοπικές κοινότητες. Και από εκεί και ύστερα οι επιμόνες θα αξιολογήσουν τα στοιχεία. Σας θυμίζω, κυρία Μαρκοπούλου, ότι από το Δεκέμβριο, ακόμη όταν η Πτολεμαϊδα και η Ορδαία γενικότερα ήταν στο σκληρό lockdown, είχα θέσει δημόσια την παράκληση, πρόκληση να υπάρξει ένα κλιμάκιο που θα έρθει εδώ, είτε από αξιολόγους, είτε από προσώπους του ΟΔΗ, με συγχωρείτε, είτε ακόμη και από ανθρώπους πολιτικής προστασίας, που θα καθίσουν και θα βρουν τη γενουσιοργό αιτία του προβλήματος. Ότι όσα νοσοκομεία και αν έχουμε, όσες κλίνες παραπάνω και αν βάλουμε, όσες μεθ και αν ανοίξουμε, το πρόβλημα δεν θα λυθεί. Κύριε Δήμαρχε, εάν δεν βρούμε την αιτία. Κύριε Δήμαρχε, έχω μπροστά μου την επιστολή αυτή που στείλατε. Ακριβώς, σας την έχω και με προλάβατε. Έτσι αναφέρατε ότι πρέπει άμεσα να γίνει έρευνα στην περιοχή που οφείλονται τα κρούσματα και να αναζητηθούν οι αιτίες και οι πηγές. Χθες ο κύριος Χαρδαλιάς, ωστόσο, απευθυνόμενος σε εσάς, τους φορείς, κύριε Δήμαρχε, σημείωσε χαρακτηριστικά: δεν ξέρετε ότι υπάρχουν εστίες, δεν γνωρίζετε ότι υπάρχουν ομάδες ανθρώπων και από εκεί έχουμε περισσότερα κρούσματα. Αλήθεια τώρα, κύριε Δήμαρχε, γνωρίζετε ότι υπάρχουν εστίες, χώροι όπου υπάρχει υπερσυγκέντρωση πολιτών και έχουμε αυτά τα αποτελέσματα? Εάν υπάρχουν τέτοιες συγκεντρώσεις, είναι ευθύνη των οργάνων της πολιτείας, της αστυνομίας, της πολιτικής προστασίας να επέμβει
και να πράξει τα δέοντα. Σημερινά όμως ακούμε, κυρία Μαρκοπούλου, για κορονοπάρτι που γίνονται πότε στην Θεσσαλονίκη, πότε στην Πάτρα, πότε στα Γιάννενα, πότε στην Αθήνα. Και σας θυμίζω τις εικόνες, τις πρωτεστινές εικόνες. Από την Ερμού. Από την Ερμού ή από το Φλίσβο που, και την παραλία της Θεσσαλονίκης που δείχνουν που υπάρχουν συγκεντρώσεις. Εκεί όμως αναφέρεται, όπως είπε ο κύριος Χαρδαλιάς, τα νούμερα είναι διαφορετικά και είναι πολύ καλύτερα από ότι τα νούμερα εδώ στην περιοχή μας. Λέμε λοιπόν εμείς ότι δεν αφήσει. Εγώ δεν είμαι, πώς να σας πω, ο τελευταίος που θα αφηζητήσει τα νούμερα που παρουσιάζει η πολιτική προστασία. Αφού όμως τα νούμερα είναι μεγάλα, γιατί δεν έρχονται εδώ για να δουν από πού προκύπτει το πρόβλημα αυτό. Γιατί δεν κάνουν μια επιδημιολογική έρευνα. Μάλιστα, εγώ χθες πρότεινα, ήταν παρόν και ο κύριος Τσεβεκίδης, ότι θα μπορούσαν κάλλιστα να χρησιμοποιηθούν και τα μέλη του Ιατρικού Συλλόγου της Κογιάννης. Οι οποίοι μάλιστα πρόθυμοι είπαν ότι είμαστε εδώ και χρησιμοποιήστε μας. Γενικώς, αντί να κουνάμε το δάχτυλο όπως έκανε ο κύριος Γεωργιάδης στην περιοχή, στα στελέχη της αυτοδιοίκησης, στον Περιφερειάρχη, στους δημάρχους, καλό θα ήταν να πούμε στην αυτοδιοίκηση τι ακριβώς θέλουμε να κάνει για να το κάνει. Γιατί μέχρι τώρα η αυτοδιοίκηση, χωρίς να έχει καθόλου την ευθύνη της πανδημίας. Και ούτε αρμοδιότητες. Δεν σας έδωσαν ούτε μία αρμοδιότητα προκειμένου να διαχειριστείτε την κατάσταση. Και πολλοί δήμαρχοι, και εσείς κύριε Δήμαρχε, στην κυριολεξία πέσατε στα βαθιά νερά προκειμένου να σώσετε κάποιες καταστάσεις που δεν είναι δική σας ευθύνη. Εντάξει, εδώ μιλάμε για τον τόπο μας. Δεν θα πράξουμε τώρα πράγματα και καταστάσεις. Όχι, πρέπει να τα λέμε όλα, κύριε Δήμαρχε, κάποια στιγμή. Αν μείνουμε μόνο στο ΦΕΚ που βγήκε για την πανδημία. Οι Δήμοι είναι υπεύθυνοι μόνο για την καλή λειτουργία των σχολείων. Έτσι. Όμως δεν πρόκειται να αφήσουμε τον τόπο μας, ενώ μπορούμε να κάνουμε πράγματα σε μια σειρά από τομείς και να μην τα κάνουμε. Εμείς όλο αυτό το διάστημα, και εγώ και πολλοί συνάδελφοί μου, και είναι νομίζω χαρακτηριστικό αυτό και έχει αποτυπωθεί από τα ρεπορτάζ όλων των μέσων, έχουμε κάνει μια σειρά από πράγματα που δεν ήταν αρμοδιότητά μας. Ας μας πει λοιπόν η πολιτική προστασία και η κυβέρνηση ποιο ακριβώς πράγμα πρέπει να κάνουμε και θα το κάνουμε. Και αυτό υπόθηκε χθες και στους φορείς και στον κύριο Γεραπετρίδη και στον κύριο Πέτσα, που είναι αρμόδιος για θέματα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και τι βλέπετε να γίνεται τις επόμενες ημέρες, κύριε Δημαρχέ, αλήθεια τώρα? Βλέπετε ότι θα υπάρξει σκανάρισμα της περιοχής? Και να βάλω και ένα άλλο ερώτημα. Είπε ο κύριος Γεραπετρίτης ότι θα δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση και την άλλη εβδομάδα θα ανοίξουν τα εμπορικά καταστήματα. Δηλαδή, μπορείς να προκαταλάβεις κάποιες καταστάσεις όλη τη εβδομάδα πώς θα εξελιχθεί, αν έχουμε περισσότερα ή λιγότερα κρούσματα? Και λέμε ότι ναι, την άλλη εβδομάδα θα ανοίξετε, ή θέλουν να χρυσώσουν το χάπι προκειμένου να μην υπάρξουν αντιδράσεις από τον εμπορικό κόσμο, πέρα από τη συγκέντρωση αύριο 11 η ώρα? Αφήνω τα συμπεράσματα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Εγώ αυτό που πρέπει να πω είναι ότι τόσο απολυμοξιολόγος δεν έχω υπάρξει ούτε προφήτης για να ξέρω τι θα γίνει μετά από 3 ή 4 μέρες. Αυτό που πρέπει να κάνουμε όλο αυτό το διάστημα, ως φορείς, ως πολίτες, ως κοινωνία, είναι να συνεχίσουμε να τηρούμε τα μέτρα για να πέσουν τα κρούσματα. Αυτό είναι δεδομένο και πρέπει να το κάνουμε ούτως ή άλλως. Τώρα από εκεί και ύστερα, αν ο κύριος Γεραπετρίδης μπορεί να προκαταβάλει, έχει βέβαια, είπε ενδείξεις ότι χθες, ας πούμε, στα κρούσματα είχαμε κάποια μείωση. Είπαν επίσης ότι δεν είναι μόνο τα κρούσματα αυτά που λαμβάνουμε υπόψη, είναι ο δείκτης θετικότητας, είναι η πίεση που δέχονται τα νοσοκομεία. Κάθε φορά ακούμε και ένα καινούριο παράγοντα που μπαίνει στην εξίσωση. Ωραία, τα δεχόμαστε όλα αυτά. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχει να γίνει. Τώρα, σας λέω πάλι, αυτά που υπόθηκαν θα τα κρίνετε εσείς και οι τηλεθεατές. Αύριο έχουμε μια συγκέντρωση του εμπορικού κόσμου και όχι μόνο. 5 εμπορικοί σύλλογοι από όλη την Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης αλλά και φορείς δηλώνουν συνεχώς τη συμμετοχή τους στην αυριανή συγκέντρωση διαμαρτυρίας έξω από το Δημαρχείο της Κοζάνης. Κύριε Δήμαρχε, θα απευθύνετε κι εσείς χαιρετισμό σίγουρα, αλλά επειδή βρίσκεστε σε καραντίνα μέσω τηλεδιάσκεψης μάλλον. Είμαι σε καραντίνα μέχρι και σήμερα, από αύριο θα επιστρέψω. Αρνητικός ωστόσο, γιατί κάνατε και το μοριακό τεστ, πρέπει να το τονίσουμε αυτό. Θα επιστρέψω στα κοντά μου, αυτό μου έχουν πει γιατροί. Είμαι σε επαφή με τον εμπορικό σύλλογο της Πελεμαίδας και τους φορείς της Εορδέας, προκειμένου να κάνουμε ό,τι και χρειάζεται και πρέπει να γίνει. Σας θυμίζω ότι ο Δήμος Εορδέας από την πρώτη στιγμή είναι σε πλήρη συνεννόηση και ταύτιση για μια σειρά ενεργειών με τον εμπορικό σύλλογο. Πάμε μαζί σε όλη αυτή την ιστορία. Πάμε όλη η κοινωνία μαζί σε αυτή την ιστορία για να την αντιμετωπίσουμε. Και υπάρχει μια ενότητα
και μεταξύ όλων των δημάρχων της Περιφερειακής Ένωσης Κοζάνης και χαρακτηριστικό και το μήνυμα που περάσατε και οι 5 δήμαρχοι. Πρέπει όλοι μαζί, κύριε Δήμαρχε, να βάλουμε ένα λιθαράκι προκειμένου η περιοχή γρήγορα να φύγει από αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Και ξέρετε, η αγωνία πλέον έχει φτάσει στο κόκκινο. Δεν ξέρουν οι πολίτες τι τους ξημερώνει. Θα πω κάτι που μία ψυχολόγος της περιοχής τις τελευταίες ημέρες κουβεντιάζοντας μαζί της μου είπε. Δεν έχει κανένα απολύτως νόημα να δημιουργούμε καταστάσεις και να επιμένουμε σε μέτρα τα οποία δεν πετυχαίνουν και αντίθετα επιβαρύνουν άλλου είδους καταστάσεις όπως είναι η ψυχολογική διάθεση ή όπως είναι η οικονομική ανάπτυξη της περιοχής. Τίποτα δεν αντικαθίσταται με την ψυχική υγεία του ανθρώπου, τίποτα δεν αντικαθίσταται και με την ανοιχτή πόρτα ενός μαγιού που θα μπορεί όπως το θέλει ελεύθερα να μπει μέσα και να πάρει αυτά τα οποία θέλει. Άλλωστε πρέπει να πει, είναι παράλογο στο διπλανό σούπερ μάρκετ να συλλογιστούνται 50 και 60 άνθρωποι για να πάρουν ένα πακέτο μακαρόνια και στο διπλανό κατάστημα να μην μπορεί να μπει ένας-ένας προκειμένου να αγοράσει ένα προϊόν που πουλάει η αγορά μας. Αυτό νομίζω ότι είναι ανεξήγητο και δεν θα εξηγηθεί και ποτέ. Κύριε Δήμαρχε, είπατε όλα. Με αυτό σας το τελευταίο μήνυμα τα είπατε όλα. Έτσι ακριβώς είναι. Ή τα κλείνουμε όλα ή τα ανοίγουμε όλα. Κάποια στιγμή πρέπει κάτι να γίνει για να βγούμε γρήγορα από την βάσανο του κορονοϊού που μαστίζει ιδιαίτερα την περιοχή μας. Κύριε Δήμαρχε, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Εις αύριον σπουδαία. Θα δούμε που θα κυλήσει η εβδομάδα, που είναι εβδομάδα εξελίξεων για την Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης, για όλη τη Δυτική Μακεδονία, καθώς έχουμε και περιφερειακή συνείδηση. Παράκληση μέσω του σταθμού σας για άλλη μια φορά, να είμαστε προσεκτικοί, να μένουμε ασφαλείς, να φοράμε μάσκες, να τηρούμε τις αποστάσεις, προκειμένου να πετύχουμε τον μεγάλο στόχο που δεν είναι απλά να επιστρέψουμε, αν θέλετε, από το βαθύ κόκκινο ή από την κλειστή αγορά ή από τις δραστηριότητες που δεν λειτουργούν αυτή τη στιγμή. Σας θυμίζω ότι υπάρχουν και δραστηριότητες που έχουν πάρα πολύ καιρό να λειτουργήσουν όλο αυτό το διάστημα, είτε είναι τα γυμναστήρια, είτε είναι οι σχολές οδηγών, είτε είναι τα κέντρα αισθητικής και όλα αυτά. Πρέπει λοιπόν όχι μόνο απλά να επιστρέψουμε και να μην ξαναγυρίσουμε πίσω. Να είστε καλά, κύριε Δήμαρχε. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Καλό βράδυ σε εσάς και στους τηλεθεατές. Επίσης, κύριε Δήμαρχε. Σας ευχαριστώ για την ευκαιρία και που εμείς. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.